Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Είμαι ο Μάκρας Πολυζώης, είμαι ενδοκρινολόγος στο 251 Γενικό Νοσοκομείο της Αεροπορίας και υπεύθυνος της κλινικής ενηλίκων στο ίδιο νοσοκομείο. Θα σας μιλήσω σήμερα για την ιστικητάρωση Langerhans και θα αναφερθώ περισσότερο στους ενήλικες. Καταρχήν να σας πω ότι η ασθένεια αυτή είναι μια σπάνια φλεγμονώδης νεοπλασία, δηλαδή έχει στοιχεία τόσο από φλεγμονή όσο και από νεοπλασία, από κακοήθεια δηλαδή, που χαρακτηρίζεται από έναν μονοκλονικό πολλαπλασιασμό διδρυτικών κυττάρων που μοιάζουν με κάποια φυσιολογικά κύτταρα, όπως αυτά που βλέπουμε στην επιδερμίδα μας, τα κύτταρα Langerhans. Εξού και η ονοματολογία. Αυτά τα κύτταρα θεωρητικά μπορούν να προσβάλλουν όλα τα όργανα, χωρίς απαραίτητα να προκαλούν δυσλειτουργία στα όργανα που θα προσβληθούν, ενώ η πορεία της νόσου μπορεί να είναι απρόβλεπτη, μπορεί να έχουμε μια αυτόματη ίαση ή μπορεί να έχουμε και γενικευμένη προσβολή και διαταραχή των ζωτικών λειτουργιών. Ενδεχομένως να την βρει κανείς στη βιβλιογραφία ή στο ίντερνετ με διάφορα ονόματα όπως η ιστιοκύττωση X, το ιωσινόφυλλο κοκκίωμα, η νόσος Hans-Schuller-Christen κτλ. Όπως αυτό που βλέπετε στη διαφάνεια, αλλά πια όλα αυτά ονομάζονται σαν ιστιοκυττάρωση εκκυττάρων Langerhans, Langerhans Cell Histiocytosis, εξού και το ακρονίμιο LCH που σας δείχνω παρακάτω, το οποίο θα το χρησιμοποιώ κατά τη διάρκεια της παρουσίασής μου. Σε όλες αυτές τις ασθένειες είναι απαραίτητο να ξέρουμε πώς να τις διαγνώσουμε. Και σε αυτή την περίπτωση, αυτό που είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι να έχουμε ιστό, ο οποίος ιστός να μας καταδείξει ότι υπάρχει αυτή η ασθένεια. Γι' αυτό λέμε και το γνωστό ρητό «tissue is the issue», δηλαδή ο ιστός είναι το θέμα. Το λέω αυτό διότι πάρα πολλές φορές έρχονται ασθενείς οι οποίοι έχουν μία, παραδείγματος χάρη, ακτινολογική εικόνα που προσομοιάζει με ιστικυττάρωση, αλλά τελικά αποδεικνύεται ότι δεν είναι ιστικυττάρωση, μια και όταν προβαίνουμε σε κάποια βιοψία, ψάχνοντας αυτές τις θετικές χρώσεις που βλέπετε στη διαφάνεια, δεν τις βρίσκουμε και τελικά αποδεικνύει ότι είναι μια άλλη ασθένεια. Άρα είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε ότι πρέπει να έχουμε βιοψία προκειμένου να μιλάμε για τη διάγνωση της συγκεκριμένης νόσου. Η νόσος αυτή, όπως σας είπα, έχει μια απρόβλεπτη πορεία. Άλλες φορές μπορεί να προσβάλλει μόνο ένα σύστημα, να είναι μια μόνο συστηματική νόσος. Παραδείγματος χάρη να προσβάλλει μόνο το σκελετό, μόνο τα οστά. Και μπορεί σε αυτή την περίπτωση να έχει μόνο μία αιστεία, οπότε είναι μια μονοαιστιακή, μόνο συστηματική νόσος, ή να έχει πολλές αιστείες. Παραδείγματος χάρη πολλές αιστείες στα οστά. Οπότε τότε είναι πολυαιστιακή νόσος. Μπορεί όμως να είναι και πολυσυστηματική, δηλαδή να έχει διάφορα συστήματα που προσβάλλει. Παραδείγματος χάρη μπορεί να έχει προσβάλλει το σκελετό, το δέρμα, τους πνεύμονες. Τότε μιλάμε για πολυσυστηματική νόσο, που μπορεί τα όργανα που έχουν προσβληθεί να έχουν ή να μην έχουν δυσλειτουργία. Γιατί είναι σημαντικό να ξέρουμε αν έχουμε μια μόνο συστηματική ή μια πολυσυστηματική νόσο, διότι συνήθως όταν έχουμε μόνο ένα σύστημα, έχουμε μια πολύ καλή πρόγνωση, είναι εξαιρετική η πρόγνωση και πολλές φορές μπορεί να απαιτηθεί καν θεραπεία. Ενώ όταν έχουμε μια πολυσυστηματική νόσο, δηλαδή όταν η νόσος προσβάλλει πολλά όργανα, πολλές φορές χρειάζονται πολλαπλές θεραπευτικές προσεγγίσεις, όπως βλέπετε στη διαφάνεια, και ενίοτε μπορεί να έχει μια κακή πρόγνωση. Έχουν βρεθεί αρκετά πρόσφατα, εδώ και 6-7 χρόνια, κάποιες μεταλλάξεις, όχι όλες, που εμπλέκονται στην νόσο, και αυτό πλέον το χρησιμοποιούμε και για να δώσουμε κάποιες εξειδικευμένες θεραπείες. Χαρακτηριστικά σας δείχνω ότι έχουν βρεθεί στο κυτταρικό μονοπάτι του RAS-RAF-MEK, όπως η μετάλλαξη BRAF, η μετάλλαξη στο MAP του K1. Αυτές είναι μεταλλάξεις οι οποίες βρίσκονται σε ένα ποσοστό έως και 50 με 55% των ασθενών που έχουν αυτή την ασθένεια. Και αυτό είναι μια σημαντική πληροφορία που γνωρίζουμε, καθότι μπορεί να τη χρησιμοποιήσουμε αργότερα όταν θεραπεύσουμε τον ασθενή, γιατί μπορεί να δώσουμε στοχευμένη θεραπεία για τις συγκεκριμένες μεταλλάξεις. Όσο πιο νωρίς, σε πιο πρόδρομες μορφές αυτών των κυττάρων γίνει η μετάλλαξη, τόσο χειρότερη είναι η νόσος, ενώ όσο πιο αργά γίνει, τόσο πιο υπιότερη είναι η σύνδρομή της και η κλινική της σημειολογία. Λίγα λόγια για την επιδημιολογία. Είναι μια σπάνια νόσος. Στα παιδιά η συχνότερη ηλικία εμφάνιση είναι περίπου στα 1 έως 3 έτη. Μια ετήσια επίπτωση είναι 3 με 5 ανά εκατομμύριο ανά έτος. Περισσότερα αγοράκια προσβάλλονται από τα κορίτσια.
Στους ενήλικες θεωρείται μια ορφανή νόσος. Γιατί είναι ορφανή νόσος? Γιατί δεν υπάρχει μια συγκεκριμένη ιατρική ειδικότητα που ασχολείται με την πάθηση και οι ασθενείς πηγαίνουν ανάλογα σε γιατρούς ανάλογα με την εκδήλωση που εμφανίζουν. Αν έχουν κάποιο πρόβλημα στο σκελετό, μπορεί να απευθυνθούν αρχικά σε έναν ορθοπαιδικό. Αν έχουν πρόβλημα στους πνεύμονες, να πάνε σε έναν πνευμονολόγο. Γι' αυτό ονομάζεται σαν ορφανή νόσος. Η μέση ηλικία κατά τη διάγνωση είναι τα 33 έτη και πολύ πρόσφατα έχουμε βρει στην Ελλάδα την ετήσια επίπτωση, γιατί έχουμε μετρήσει για επί ένα χρόνο τα καινούργια περιστατικά και μπορώ να σας πληροφορήσω ότι είναι περίπου 1,6 καινούργια περιστατικά ανά εκατομμύριο πληθυσμού. Με άλλα λόγια, σε μια χώρα σαν την Ελλάδα, με περίπου 10 εκατομμύρια κόσμο, περιμένουμε 16 με 17 καινούργια περιστατικά ανά έτος. Αυτά βέβαια τα περιστατικά, επειδή τα περισσότερα πηγαίνουν καλά, καταλαβαίνετε ότι συσσωρεύονται και αυτή τη στιγμή έχουμε αρκετούς ασθενείς που έχουν τη συγκεκριμένη πάθηση και παρακολουθούνται. Η πολυσυστηματική ιστιοκυτάρωση μπορεί μερικές φορές να φτάσει και σε θνητότητα, η οποία μπορεί να αγγίξει στο 20%, ενώ στην πολυσυστηματική νόσο ένα περίπου 50% των ασθενών μπορεί να αναπτύξουν μία μόνιμη επιβλογή ή ανεπάρκεια. Θα σας πω 2-3 λόγια για τυπικά συμπτώματα και σημεία της νόσου. Τα οστά που είναι και πάρα πολύ συχνή εντόπιση στους ενήλικες συνήθως έχουν ασυμπτωματικές βλάβες, αλλά μπορούν να παρουσιαστούν και ως επώδυνες διογκώσεις, όπως βλέπετε εδώ σε αυτά τα κρανία και στα μυριαία βλέπετε εδώ κάποιες περιοχές οι οποίες διαβγάζουν περισσότερο, είναι εστίες της ασθένειας που συγκεκριμένη ασθενή ήταν και επώδυνες. Πολλές φορές μπορεί να εμφανιστούν σαν απώλειες οδόντων και πολλές φορές ταλαιπωρούνται οι ασθενείς γιατί έχουν βγάλει αρκετά δόντια μέχρι κάποιος οδοντίατρος να τους κάνει μία βιοψία και να βρεθεί ότι πάσχουν από την ιστιοκυτάρωση. Άλλα συμπτώματα μπορεί να εμφανιστούν, παραδείγματος χάρη, υποδρεματικές βλάβες. Βλέπετε εδώ σε ένα μικρό παιδί αυτό το λεγόμενο δρεματικό εξάρθημα που μοιάζει σαν το εξάρθημα που βγάζουν τα παιδιά από τις πάνες ή μπορεί να έχουμε τέτοιες βλατίδες όπως βλέπετε σε αυτούς τους ασθενείς και εδώ χρειάζεται να γίνει βιοψία για να βγει η συγκεκριμένη πάθηση. Εδώ βλέπετε εικόνες από κάποια πνευμονική συμμετοχή και αυτό είναι ίσως το χειρότερο που μπορεί να εμφανιστεί σε κάποιον ασθενή, διότι οι βλάβες που παραμένουν στους πνεύμονες και καταστρέφουν το πνευμονικό ιστό δυστυχώς δεν γυρίζουν πίσω και αφήνουν κάποια μόνιμα προβλήματα στους ασθενείς. Και εδώ πρέπει να πω, για πρώτη φορά θα το πω και αργότερα, πόσο σημαντικό είναι το κάπνισμα, η διακοπή του καπνίσματος μάλλον για τη συγκεκριμένη ασθένεια, γιατί το κάπνισμα εκτός από όλα τα υπόλοιπα κακά που προκαλεί μια ιδιαίτερη επίδραση σε αυτά τα κύτταρα Λάγκερχανς και ουσιαστικά τις δίνει το ερέθισμα να πολλαπλασιαστούν και να κάνουν πολλαπλές εστίες στους πνεύμονες και να ξέρετε ότι περίπου το 50% των ασθενών που έχουν πνευμονικές εστίες, αν κόψουν το κάπνισμα, θα πάνε καλά μόνο και μόνο από τη διακοπή του καπνίσματος χωρίς να πάρουν καμία άλλη θεραπεία. Άλλες φορές μπορεί να έχουμε εκδηλώσεις από τα ούλα, στη μαλακή τη σκληρή υπεραιώνα, δηλαδή το στοματικό βλενογόνο. Οι λεφαδένες μπορεί να διογκωθούν. Πιο συχνοί λεφαδένες μπορούμε να δούμε είναι είτε στο μεσοθωράκιο είτε στον τράχυλο. Μερικές φορές έχουμε βλάβες στα αυτιά, στα ότα, δηλαδή μπορεί να έχουμε εξωτερική οτίτιδα ή διήθηση των μαστοειδών και είναι λιγότερες οι φορές που έχουμε γενικά συμπτώματα όπως ο πυρετός και η απώλεια βάρους. Ένα αρκετά συχνό σύμπτωμα και σημείο που εμφανίζουν οι ασθενείς, γι' αυτό και ενδεχομένως μπορεί να σας εξηγεί για ποιο λόγο ένας ενδοκρινολόγος σαν και εμένα ασχολείται με την πάθηση, είναι ο άπειος διαβήτης. Ο άπειος διαβήτης είναι μια κατάσταση που οι ασθενείς έχουν άφθονη διούρηση και πολύ μεγάλη δίψα, πολυδιψία και πολυουρία, γιατί ουσιαστικά μια ορμόνη που έβγαινε από την υπόφυση, η λεγόμενη αντιδιουρωτική ορμόνη, πάβει να βγαίνει λόγω της διήθησης της υπόφυσης από την νόσο και έχουμε τον άπειο διαβήτη που μπορεί να φτάσει έως και 40% σε πολυσυστηματική νόσο και μάλιστα όταν έχουμε και άλλες ανεπάρκειες από την υπόφυση, γιατί η υπόφυση είναι ένας αδένας που βγάζει πολλές ορμόνες, τότε σχεδόν όλοι οι ασθενείς που έχουν πρόβλημα στην υπόφυση έχουν και άπειο διαβήτη. Δυστυχώς, όταν έχουμε πρόβλημα στην υπόφυση, έχουμε να δώσουμε θεραπεία να υποκαταστήσουμε αυτές τις ορμόνες οι οποίες έχουν χαθεί, αλλά
όταν εμφανιστούν οι ορμονικές ανεπάρκειες, είναι σχεδόν πάντα μόνιμες και δεν γίνονται καλά, ακόμα και όταν έχει φύγει η ασθένεια από τη θεραπεία που έχουμε δώσει. Και χρειάζονται οι ασθενείς να παίρνουν συνεχώς θεραπεία ορμονικής υποκατάστασης. Και μιλήσαμε για θεραπεία. Αυτά είναι τα διάφορα σχήματα τα οποία δίνουμε. Η βιμπλαστίνη και τα στεροειδή είναι σχεδόν η πρώτη επιλογή στα παιδιά. Υπάρχουν και άλλα πρωτόκολλα. Το συγκεκριμένο πρωτόκολλο το χρησιμοποιούσαμε για παλιότερα συχνότερα στους ενήλικες, αλλά πλέον λόγω των προβλημάτων που εμφανίζουν οι ενήλικες στην κορτιζόνη και στην βιμπλαστίνη, γιατί κάνουν νευροπάθειες, δεν το πολύ χρησιμοποιούμε και μάλιστα στην προσπάθεια να κάνουμε μία μεγάλη μελέτη για να τα δούμε αυτά στους ενήλικες δεν το καταφέραμε, διότι δεν είχαμε πολλούς ασθενείς. Χρησιμοποιούμε άλλα χημειοθεραπευτικά, αλλά και κάποια ήπια ανοσοτροπητικά, όπως η αζαθιοπρίνη και η μεθοτρεξάτη. Σας έδειξα στην αρχή ότι ενίοτε χρησιμοποιούμε και θεραπεία στοχευμένη όταν υπάρχουν κάποιες μεταλλάξεις, ενώ μπορεί να δώσουμε και ακτινοθεραπεία κατά περίπτωση, κυρίως σε βλάβες μεμονωμένες των οστών. Υπάρχουν οδηγίες, όπως βλέπετε σε αυτή τη διαφάνεια, και μάλιστα είχαμε την τιμή να συμμετάσχουμε και εμείς από το κέντρο μας, το κέντρο ενηλίκων. Σύντομα θα έχουμε καινούργιες οδηγίες. Αυτές έχουν βγει το 2013 που θα λένε για τη διάγνωση και τη θεραπεία της νόσου, μια και έχουμε καινούργια δεδομένα. Και θα ήθελα με χαρά να σας πω ότι εδώ και περίπου 2 χρόνια έχουμε το πρώτο κέντρο εμπειρογνωμοσύνης ιστιοκυτάρωσης Λάγκερχας ενηλίκων στην Ελλάδα. Έχουμε την τιμή να το φιλοξενούμε στο νοσοκομείο της Αεροπορίας σε συνεργασία με την προπαιδευτική παθολογική κλινική του Λαϊκού Νοσοκομείου και βλέπουμε ασθενείς με ιστιοκυτάρωση Λάγκερχας και την νόσο Erdheim-Chester. Βλέπετε ότι έχουμε μια ομάδα η οποία είναι από αρκετούς γιατρούς, τόσο από το Λαϊκό Νοσοκομείο όσο και από το νοσοκομείο της Αεροπορίας. Και στο νοσοκομείο της Αεροπορίας μπορούν να έρθουν όλοι οι ασθενείς που πάσχουν από ιστιοκυτάρωση χωρίς να είναι δικαιούχοι της πολεμικής αεροπορίας, καθότι αφού έχει γίνει η κοινή υπουργική απόφαση του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας και του Υπουργείου Υγείας για τη συγκεκριμένη ασθένεια, όποιος την έχει μπορεί να έρθει και να εξεταστεί, και για την ασθένεια και για ό,τι είναι γύρω από αυτήν μπορεί να εξυπηρετείται τόσο στο εξωτερικά ιατρία όσο και να νοσηλεύεται στο νοσοκομείο της Αεροπορίας. Εδώ βλέπετε το site που κανείς μπορεί να βρει αν πληκτρολογήσετε adultlch, μία λέξη.gr, θα βγείτε σε αυτήν την ιστοσελίδα, θα δείτε τα στοιχεία του κέντρου μας, θα δείτε τρόπους και επικοινωνίας και πώς μπορεί να κλείσετε και ηλεκτρονικά ραντεβού. Έτσι υπάρχουν υπηρεσία ηλεκτρονικών ραντεβού. Σας δείχνω γρήγορα πώς θα πλοηγηθείτε σε αυτήν την υπηρεσία που υπάρχει ο σύνδεσμος μέσα στην ιστοσελίδα μας και μπορείτε να δημιουργήσετε λογαριασμό και να επιλέξετε το ιατρείο ιστιοκυτάρωσης. Δεν μπορείτε να επιλέξετε άλλα ιατρεία, αν δεν είστε δικαιούχοι, μόνο το ιατρείο ιστιοκυτάρωσης, και να έρθετε να σας δούμε, παραδείγματος χάρη, σε ένα από τα εξωτερικά ιατρεία που κάνουμε κάθε Παρασκευή στο συγκεκριμένο νοσοκομείο. Και τελειώνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω και τον Σύλλογο Άρτεμις, για το Σύλλογο για την Ιστιοκύττωση Άρτεμις, για την συνεχή του παρουσία και πολύ μεγάλη βοήθεια σε όλους τους επιστήμονες, τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό, που ασχολούνται με την ασθένεια. Νομίζω ότι είναι ένας πρωτοποριακός σύλλογος, αγκαλιάζει όλους τους ασθενείς, σας παρέχει βοήθεια, πληροφορίες, σας φέρνει σε επαφή με τους γιατρούς που ασχολούνται, αν είστε ενήλικα σας φέρνει σε επαφή με το κέντρο μας, και νομίζω βλέπετε και τα στοιχεία επικοινωνίας, είναι ένας δρόμος και ένας τρόπος να έρθετε κοντά σε λύσεις που μπορεί να αναζητάτε αν τυχόν έχετε εσείς ή κάποιος από τους συγγενείς σας ή φίλους σας συγκεκριμένη νόσο. Και με αυτό θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την προσοχή σας.